Αυτό είναι ένα τηλεκατευθυνόμενο αεροπλάνο που εκτοξεύεται μόνο με ηλεκτρισμό και μαγνήτες κατά μήκος μιας ηλεκτρομαγνητικής ράγας εκτόξευσης, που είναι παρόμοια με τα σύγχρονα συστήματα εκτόξευσης αεροπλανοφόρων. Τώρα, είχα κατασκευάσει έναν παρόμοιο εκτοξευτή πριν από μερικά χρόνια, που μπορούσε να εκτοξεύει μόνο χάρτινα αεροπλανάκια και μερικά μικρά ανεμόπτερα. Και αυτός ο παλιός εκτοξευτής απαιτούσε κάποια πολύπλοκα ηλεκτρονικά για να λειτουργήσει. Αλλά έχω μια ιδέα, να το κάνω εντελώς μηχανικό. Κάτι που ελπίζω να το κάνει πιο απλό και πιο ισχυρό. Αυτό το βίντεο έχει χορηγό την Κίβικο. Περισσότερα για αυτούς αργότερα. Εντάξει, εδώ είναι το πρώτο πρωτότυπο. Έχω τοποθετήσει αυτούς τους 4 μαγνήτες σε αυτή τη ράγα. Αυτοί οι 2 πρώτοι μαγνήτες έχουν ίδιες κατευθύνσεις πόλων. Και το δεύτερο ζευγάρι είναι αντεστραμμένο, ώστε η κατεύθυνση των πόλων τους να πηγαίνει προς την αντίθετη πλευρά. Με αυτόν τον τρόπο, αν έχω μερικά ποιμία πάνω σε ένα έλκυθρο και δώσω λίγη ισχύ στα ποιμία, θα πρέπει να δημιουργήσει έναν ηλεκτρομαγνήτη που θα αποθεί τους 2 πρώτους μαγνήτες και θα έλκεται από το δεύτερο ζευγάρι μαγνητών. Ας το τοποθετήσουμε στη θέση του και ας βραχικυκλώσουμε αυτά τα ποιμία με μερικά καλώδια. Wow! Αυτό εκτοξεύτηκε καλύτερα από ό,τι περίμενα. Έχω τοποθετήσει τώρα 2 μεταλλικές λωρίδες και στις 2 πλευρές της ράγας. Και έχω φτιάξει επίσης ένα νέο έλκυθρο με αυτές τις μεταλλικές λωρίδες που προεξέχουν στο πίσω μέρος, με την ελπίδα ότι θα έρθουν σε επαφή με τις επαφές στη ράγα και θα δώσουν ρεύμα στα ποινία. Ας τα σπρώξουμε αργά μέσα στα ποινία και ας δούμε αν θα εκτοξευτεί. Purely mechanically timed. Αυτό που μου αρέσει σε αυτό το σχέδιο είναι ότι ο συγχρονισμός γίνεται καθαρά μηχανικά, καθώς η θέση και το μήκος της λωρίδας μπορούν να ρυθμιστούν ώστε να ενεργοποιούν και να απενεργοποιούν τα ποιμία ακριβώς στη σωστή στιγμή για να επιταχύνουν το έλκυθρο. Αλλά αυτές οι λωρίδες επαφής δεν είναι ιδανικές, καθώς πρέπει να είναι τέλεια θυραμισμένες για να κάνουν καλή ηλεκτρική επαφή με τις λωρίδες στη ράγα. Αλλά νομίζω ότι ξέρω μια λύση. Είμαι σίγουρος ότι πολλοί από εσάς έχετε παίξει με αυτοκινητάκια Scale Electric, όπου κινούνται πάνω σε μια πίστα με μια λεπτή μεταλλική λωρίδα στο κέντρο. Αυτό παρέχει ρεύμα στον ηλεκτρικό κινητήρα μέσα στο αυτοκίνητο μέσω αυτών των πολύ μικρών βουρτσών στο κάτω μέρος. Τώρα, αυτές οι βούρτσες λειτουργούν πολύ καλύτερα από τις μεταλλικές λωρίδες επαφής στον εκτοξευτή μου, επειδή προσαρμόζονται πολύ καλύτερα στην πίστα και κάνουν καλή ηλεκτρική επαφή. Έτσι, αγόρασα ένα πακέτο με επίσημες βούρτσες και Electric για να τις δοκιμάσω στο έλκυθρο. Υπάρχει μόνο ένα μικρό πρόβλημα. Δεν μπορούν να ακολουθούν με καλάι, γιατί το καλάι απορροφάται κατά μήκος της βούρτσας και τη μετατρέπει σε ένα συμπαγές κομμάτι. Η πιο εύκολη λύση που βρήκα γι' αυτό ήταν να χρησιμοποιήσω μια μεταλλική λωρίδα διπλωμένη, ώστε να δημιουργήσω μια προσαρμοσμένη πτύχωση, στην οποία θα μπορούσα να κολλήσω το καλάι χωρίς να έρχεται σε άμεση επαφή με τη βούρτσα. Και με τις βούρτσες τοποθετημένες στο έλκυθρο λειτουργεί αρκετά καλά. I've been doing some more designing and built this. It's essentially Έχω κάνει και άλλο σχεδιασμό και έφτιαξα αυτό. Είναι ουσιαστικά το ίδιο με το πρώτο πρωτότυπο, αλλά έχει διπλάσιο αριθμό μαγνητών και τετραπλάσιο επαφών. Ο λόγος που έχει πολύ περισσότερες επαφές είναι επειδή είναι συνδεδεμένο έτσι ώστε να αλλάζει την πολικότητα των ποιμίων καθώς περνάει από κάθε ζεύγος μαγνητών, δημιουργώντας εναλλασσόμενο ρεύμα, το οποίο θα πρέπει να το κάνει να έλκει και να αποθεί κάθε ζεύγος μαγνητών, δημιουργώντας 4 σημεία ενίσχυσης. Κατά μήκος αυτής της μικρής διαδρομής, έχω επίσης απλοποιήσει πολύ το έλκυθρο, με μόνο ένα ποινίο στο κέντρο, κάτι που επιτρέπει μια πιο λεπτή ράγα, ώστε οι μαγνήτες να είναι πιο κοντά μεταξύ τους και το έλκυθρο να είναι ελαφρώς πιο ελαφρύ. Επίσης, με τις επίσημες βούλτσες και η Electric να κοστίζουν 3 λίρες και 50 για αυτή τη συσκευασία των 6, που είναι μόνο 18 εκατοστά βούρτσας, βρήκα ότι μπορούσα να αγοράσω αυτή την πλεξούδα αποκόλλησης, που είναι απλώς πλεγμένη χάλκινη ταινία και κοστίζει μόνο 3 λίρες και 40 για 1,5 μέτρο, δηλαδή περίπου το 1/8 της τιμής ανά εκατοστό. Και αυτό το νέο πρωτότυπο φαίνεται πραγματικά πολλά υποσχόμενο. Είναι τόσο εντυπωσιακό να βλέπεις αυτό το πράγμα να σπινθυρίζει πάνω στη ράγα καθώς επιταχύνει. Ωστόσο, παρατήρησα μερικά σημάδια στις μεταλλικές επαφές. Αυτό δεν είναι μεγάλο πρόβλημα, καθώς αυτές οι λωρίδες είναι φτιαγμένες από νικέλιο, το οποίο έχει πολύ υψηλότερη θερμοκρασία τήξης από τις χάλκινες βούρτσες. Οπότε πιστεύω ότι κυρίως λιώνει χαλκός και να αποτίθεται πάνω τους. Αλλά θα ήταν καλό να είναι τα επαφικά σημεία αντικαταστάσιμα στον τελικό εκτοξευτή. Επίσης, η εκτόξευση του έλκυθρου απλώς σπρώχνοντάς το στις επαφές δεν είναι ιδανική, καθώς η αποστική δύναμη στους πρώτους μαγνήτες είναι αρκετά ισχυρή ώστε να λυγίσει το τρισδιάστατο εκτυπωμένο κομμάτι, προκαλώντας αποσύνδεση των βουρτσών και αρκετά έντονες πίθες. Οπότε θα χρειαστεί να φτιάξω έναν διακόπτη υψηλής ισχύως για να ξεκινάει η εκτόξευση. Για το τελικό σχέδιο, εκτύπωσα τη βάση των μαγνητών στον εκτυπωτή Formlabs Form 4, καθώς εκτυπώνει εξαρτήματα, χρησιμοποιώντας μια ρητίνη που σκληραίνει με υπεριώδη ακτινοβολία
η οποία θα πρέπει να είναι πιο άκαμπτη από τις προηγούμενες βάσεις μαγνητών και ελπίζω να αποτρέψει οποιαδήποτε κάμψη που προκαλεί την αποσύνδεση των βουλτσών. Επιπλέον, η διαφάνεια φαίνεται πραγματικά ωραία. Στη συνέχεια, πτύχωσα μια χάλκινη πλεξούδα που μπορεί να κολληθεί στα κύρια καλώδια ρεύματος και την λύγησα σε σχήμα σε για να τοποθετηθεί μέσα στις βάσεις. Ο λόγος γι' αυτό είναι να μπορούν οι μεταλλικές λωρίδες επαφής να αντικαθίστανται εύκολα. Έτσι, λυγίζοντάς τες σε μια συγκεκριμένη γωνία, μπορούν να τοποθετηθούν στη βάση χωρίς να χρειάζεται κόλληση, κάνοντάς τες εύκολες στην αφαίρεση και αντικατάσταση αν υποστούν ζημιά. Το επόμενο βήμα είναι να προετοιμάσουμε τη ράγα τρυπώντας μια σειρά από τρύπες κατά μήκος της, ώστε να περνούν τα καλώδια για την εναλλασσόμενη πολικότητα. Και τοποθέτησα μια μακριά χάλκινη ράβδο σε κάθε πλευρά της ράγας που θα παρέχει ρεύμα σε όλες τις επαφές. Στη συνέχεια, το στήριγμα του μαγνήτη και της επαφής μπορεί να τοποθετηθούν και να κολληθούν. Έτσι τώρα έχουμε τη θετική ράβδο από αυτή την πλευρά, με τα αρνητικά καλώδια να περνούν μέσα από τις τρύπες προς τη χάλκινη ράβδο στην άλλη πλευρά. Έπειτα, αν συνδέσουμε μια παροχή ρεύματος στη μία ράβδο, σπρώξουμε το έλκυθρο στη θέση του και συνδέσουμε ρεύμα στην άλλη ράβδο, το έλκυθρο θα πρέπει να εκτοξευτεί. Και αυτό φαίνεται εντυπωσιακό στο σκοτάδι. Repeat this design another 9 more times for a Τώρα, απλώς πρέπει να επαναλάβω αυτό το σχέδιο άλλες 9 φορές, για συνολικά 80 μαγνήτες και 80 επαφές, για να δω πόσο γρήγορα θα πάει αυτό το πράγμα. Αυτό πήρε περίπου 6,5 ώρες. Και πιθανότατα θα ήταν πιο γρήγορο αν κολλούσα απευθείας σε επαφές, αλλά το να είναι οι επαφές αντικαταστάσιμες θα το κάνει πολύ πιο εύκολο στο μέλλον αν χρειαστεί επισκευή. Στη συνέχεια, τα εξαρτήματα μπορούν να τοποθετηθούν στη ράγα, μετά να κολληθούν και τέλος να τοποθετηθούν οι μαγνήτες με εναλλασσόμενους βόρειους και νότιους πόλους. Τώρα, το μόνο που χρειάζεται είναι ένας διακόπτης υψηλής ισχύως για να λειτουργεί ως σκανδάλι για την εκτόξευση του έλκυθρου. Ξεκίνησα να εκτυπώνω το διακόπτη στον Prusa XL μου με τις δυνατότητες αλλαγής εργαλείων, που μου επιτρέπουν να εκτυπώνω εύκαμπτους μεντεσέδες, καθώς θέλω αυτός ο διακόπτης να έχει έναν βραχίωνα μελατήριο που μπορεί να τραβηχτεί πίσω για να φορτώσει τον εκτοξευτή. Και αυτός ο εύκαμπτος μεντεσές θα λειτουργεί ως το μάνταλο που θα κρατάει το διακόπτη ανοιχτό. Πράγμα που σημαίνει ότι χρειάζονται μόνο 2 εκτυπώσεις και μερικά μικρά εξαρτήματα για να ολοκληρωθεί. Απλώς χρειάζεται μια μικρή προσαρμογή στο σχέδιο, καθώς αυτό δεν ασφαλίζει αξιόπιστα. Οπότε αυτό το νέο σχέδιο έχει το ελαττήριο από κάτω για να είναι πιο συμπαγές. Και τώρα το μάνταλο λειτουργεί τέλεια. Στη συνέχεια το τοποθέτησα στον εκτοξευτή και κόλλησα τις επαφές, καθώς και εκτύπωσα ένα κουμπί εκτόξευσης. Έτσι, με το έλκυθρο πάνω στη ράγα, είναι έτοιμο να εκτοξεύσει. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Παρακολουθώντας τον διακόπτη σε αργή κίνηση, αποκαλύπτεται ότι υπάρχει πολλή αναπήδηση λόγω της ορμής του βραχίωνα όταν χτυπά τις επαφές. Κάτι που ίσως να μην φαίνεται σημαντικό, καθώς είναι σχεδόν αόρατο στο ανθρώπινο μάτι. Αλλά όσον αφορά την επιτάχυνση του έλκυθρου, σχεδόν παραλείπει εντελώς τα πρώτα ζεύγη μαγνητών και οι σπινθήρες δεν αφήνουν τις επαφές του διακόπτη σε καλή κατάσταση. Πέρασα την επόμενη μέρα περίπου δοκιμάζοντας διάφορες ιδέες για να αποτρέψω αυτή την αναπήδηση, αλλά τίποτα δεν φαινόταν να λειτουργεί. Μέχρι που θυμήθηκα ένα διακόπτη που είχα χρησιμοποιήσει σε ένα προηγούμενο project που ονομάζεται μαγνητικός διακόπτης επαφής. Αυτός ο διακόπτης είναι ουσιαστικά 2 μεταλλικές επαφές που έλκονται μεταξύ τους όταν τοποθετηθεί ένας μαγνήτης κοντά. Τώρα, αυτός ο μικρός μαγνητικός διακόπτης επαφής είναι σχεδιασμένος μόνο για μισό αμπέρ, που δεν είναι καθόλου αρκετό για αυτόν τον εκτοξευτή. Αλλά ίσως μπορώ να φτιάξω τον δικό μου, που θα μπορούσε να αντέξει το ρεύμα. Αυτός ο νέος διακόπτης έχει 2 μεταλλικές λωρίδες που χωρίζονται από ένα πολύ μικρό κενό, με έναν μικρό μαγνήτη τοποθετημένο από πάνω, καθώς και έναν μαγνήτη στο βραχίωνα. Έπειτα, καθώς ο βραχίωνας ανεβαίνει, τραβάει τις 2 λωρίδες μαζί, ολοκληρώνοντας το κύκλωμα και σε αργή κίνηση είναι ξεκάθαρο ότι αναπηδά πολύ λιγότερο από τα προηγούμενα σχέδια. Έτσι το τροποποίησα ελαφρώς για να αποτρέψω την έκθεση των μεταλλικών λωρίδων υποτάση, καθώς και για να καλύψω τις χάλκινες ράβδους που παρέχουν ρεύμα στις επαφές. Και τώρα ο εκτοξευτής είναι έτοιμος. Αλλά πριν εκτοξεύσουμε μερικά βλήματα, επιτρέψτε μου να σας μιλήσω για έναν εκτοξευτή που μπορείτε να κατασκευάσετε με τον χορηγό αυτού του βίντεο. Η Kiwico, στόχος της είναι να κάνει διασκεδαστική τη μάθηση της επιστήμης και την επίλυση προβλημάτων. Ως μακροχρόνιος θαυμαστής της Kiwico, τα κουπιά τους δεν με απογοητεύουν ποτέ. Με εύκολες οδηγίες και όλα τα απαραίτητα εξαρτήματα, είναι ο τέλειος τρόπος για να ξεκινήσετε με ένα επιστημονικό project. Ειλικρινά, θα ήθελα να είχα ένα από αυτά τα κουτιά της Kiwico όταν ήμουν παιδί. Γιατί είναι ένας εξαιρετικός συνδυασμός κατασκευής και μάθησης. Με τα περιοδικά που περιλαμβάνονται να εξηγούν επιστημονικές έμειες όπως η αδράμεια μέσα από κόμιξ και επιπλέον πειράματα που μπορείτε να κάνετε με αντικείμενα του σπιτιού. Και έχουν μια τεράστια ποικιλία από kit για όλες τις ηλικίες, ώστε να μπορείτε να κατασκευάσετε τα πάντα. Από πυράβλους με μπουκάλια νερού μέχρι καταπέλτες αντιβάρου. Οπότε,
Αν δεν έχετε ήδη δοκιμάσει ένα κουτί της Kiwico, σας προτείνω ανεπιφύλακτα να πάτε να τα δείτε. Και αυτή τη στιγμή μπορείτε να πάρετε 50% έκπτωση στον πρώτο μήνα της μηνιαίας συνδρομής σας, χρησιμοποιώντας τον κωδικό Tom Stanton ή πηγαίνοντας στο kiwico.com/Tom Stanton. Ο σύνδεσμος θα βρίσκεται στην περιγραφή του βίντεο παρακάτω. Κλειδωμένο και έτοιμο για εκκίνηση. Φαίνεται καλό, εντάξει? 3, 2, 1. Wow, κοίτα πως πετάει σπίθες όλη τη διαδρομή. Είναι σαν να λάμπει, έχει μπετακαυστήρες πάνω του. Αυτό είναι τόσο ωραίο. Απογειώθηκε την τέλεια στιγμή. Ξέρω ότι τα κατάφερα. Ρύθμισε τέλεια το trim, ρίχνοντας ένα σταφύλι σε 3, 2, 1. What do you call this? The bullet. Αυτό ήταν ένα πλάτς. Load it in. Αυτό ήταν τόσο καλό πλάτς. Τέλεια. Απορρόφησε όλη την ενέργεια από το έλκυθρο. Το έλκυθρο χτύπησε τη ράγα. Όχι, δηλαδή είμαι η ράγα. Ναι, φαίνεται, εντάξει. Λοιπόν, θα μπορούσα να βάλω 3 σταφύλια εκεί μέσα. Πολλά σταφύλια, φίλε. Σε 3, 2, 1, τριπλό σταφύλι. Έχω χυμό σταφυλιού παντού πάνω μου. Ένα δεν έσκασε, ένα είναι πάνω. The speed. Πώς ζωδέθηκε εκεί πάνω? Περίμενε. Χτυπήθηκε κάποιο? Υπάρχει μόνο ένα. Η αναπήδηση. Δεν υπάρχει κύμα. Ντους. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι το έκοψα πραγματικά. Ντους. Τι κάνεις, Τόμι? Πυροβολό hot dogs. 2, 1. And 48 volts. And aside from the sparks getting Όχι. it's clear the 200 Είναι σαν σκουλίκι. Σωστά, έχουμε ένα... Πώς θα τα λύσεις αυτό? Το έλκυθρο τρένο σφαίρα. Έλκυθρο τρένο σφαίρα. Το φόρτωσες? 2, 1. is far heavier than the 100 turn. Μπος, αυτό πήγαινε σφαίρα. 2, 1. However, we can use the tracking software to measure acceleration. Τώρα, ο εκτοξευτής μπορεί να είμαι έτοιμος, αλλά υπάρχει ακόμα δουλειά να γίνει στο έλκυθρο. Έτσι, κατασκεύασα 4 νέα έλκυθρα, το καθένα με διαφορετικό αριθμό σπυρών αναπηνίο, από 100 μέχρι 400 σπύρες, για να δω πώς αυτό επηρεάζει την ταχύτητα. Meaning that if all sleds were equal in mass, we'd have a Και για να μετρήσω με ακρίβεια την ταχύτητα, εκτύπωσα αυτόν τον δείκτη παρακολούθησης που μπορούσε να τοποθετηθεί σε κάθε έλκυθρο. Έπειτα, αφού το βιντεοσκοπήσω σε αργή κίνηση, μπορώ να εισάγω το υλικό σε ένα λογισμικό παρακολούθησης βίντεο που θα μετρήσει την ταχύτητά του κατά μήκος της ράγας. Στη συνέχεια επανέλαβα αυτό το τεστ στα 16V, στα 32V και στα 48V. Και εκτός από το ότι οι σπινθήρες γίνονται μεγαλύτεροι με την υψηλότερη τάση, είναι ξεκάθαρο ότι το έλκυθρο με τα 200 τυλίγματα κερδίζει πάντα τον αγώνα. Τώρα, θεωρητικά, περισσότερες πύρες σύρματος θα έπρεπε να δημιουργούν έναν ισχυρότερο ηλεκτρομαγνήτη. Αλλά αυτό που δεν λαμβάνει υπόψη είναι η μάζα κάθε ποινίου, καθώς το ποινίο με τις 400 σπήρες είναι πολύ βαρύτερο από αυτό με τις 100 σπήρες. Έτσι, είναι μια λεπτή ισορροπία ανάμεσα στη δύναμη του ηλεκτρομαγνήτη και τη μάζα του έλκυθρου. Ωστόσο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το λογισμικό παρακολούθησης για να μετρήσουμε την επιτάχυνση. Και επειδή γνωρίζουμε τη μάζα κάθε έλκυθρου, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το δεύτερο νόμο της κίνησης του νεύτωνα, η δύναμη ισούται με τη μάζα επί την επιτάχυνση, για να υπολογίσουμε τη δύναμη προς τα εμπρός που παράγουν οι μαγνήτες. Και αυτό αποκαλύπτει ότι το έλκυθρο με τα 400 τυλίγματα παράγει τη μεγαλύτερη δύναμη. Που σημαίνει ότι αν όλα τα έλκυθρα είχαν ίση μάζα, θα είχαμε έναν ξεκάθαρο νικητή. Επίσης, περισσότερες περιελήξεις σύρματος έχουν ως αποτέλεσμα μεγαλύτερη αντίσταση. Και επομένως, το ρεύμα που περνάει από το ποινίο είναι χαμηλότερο. Κάτι που μειώνει το φορτίο στα λεπτά χάλκινα βουρτσάκια. Όπως και με το έλκυθρο των 100 τυλιγμάτων, σχεδόν 90 αμπέ ρεύματος περνούν από το ποινίο στα 48V, κάτι που καταστρέφει τα βουρτσάκια. Στη συνέχεια, τροποποίησα το έλκυθρο, ώστε τα βουρτσάκια να είναι αντικαταστάσιμα, καθώς στερεώνονται στη θέση τους με μία μόνο βίδα. Επομένως, αν χρειαστεί να τα αντικαταστήσω, μπορώ απλά να χαλαρώσω τη βίδα και να κολλήσω καινούρια βουρτσάκια. Ελπίζα ότι αυτός ο εκτοξευτής θα έφτανε πολύ μεγαλύτερες ταχύτητες από τον παλιό μου εκτοξευτή, καθώς δεν υπάρχουν ευαίσθητα ηλεκτρονικά για να περιορίσουν την τάση. Αλλά με τριπλάσια τάση εισόδου, το πιο γρήγορο έλκυθρο φτάνει μόνο τα 44 μίλια την ώρα. Μόλις 4 μίλια την ώρα πιο γρήγορα από τον παλιό μου εκτοξευτή. Ωστόσο, αυτό που μπορεί να διαχειριστεί αυτή η νέα σχεδίαση είναι περισσότερο ρεύμα. Επομένως, μπορούμε να σχεδιάσουμε ένα έλκυθρο με πολλαπλά ποιμία. Αυτό ελπίζουμε ότι θα παράγει πολύ μεγαλύτερες μαγνητικές δυνάμεις για την εκτόξευση πολύ βαρύτερων βλημάτων.
Άρα, αντί να εκτοξεύουμε χάρτινα αεροπλανάκια και πολύ ελαφριά τρισδιάστατα εκτυπωμένα αεροπλάνα, ας δοκιμάσουμε να εκτοξεύσουμε ένα πλήρως τηλεκατευθυνόμενο αεροπλάνο. Αυτό το αεροπλάνο είναι ένα από τα πιο ελαφριά τηλεκατευθυνόμενα αεροσκάφη που έχω, με βάρος μόλις 138 γραμμάρια. Αλλά θα είναι το βαρύτερο αντικείμενο που έχω εκτοξεύσει με μαγνήτες. Και με το έλκυθρο των 400 στροφών να παράγει μια εμπρόστια δύναμη 6,7 νιούτον, 2 pi θα πρέπει, θεωρητικά, να είναι αρκετά για να φτάσει αυτό το αεροπλάνο περίπου στα 9 μέτρα το δευτερόλεπτο, που θα πρέπει να είναι αρκετή ταχύτητα για να το απογειώσει. Έτσι, δημιούργησα ένα τρισδιάστατο μοντέλο CAD της ατράκτου του αεροπλάνου στο OnShape, που είναι ένα πρόγραμμα CAD βασισμένο στο cloud. Και αυτό μου επιτρέπει να σχεδιάσω εύκολα μια βάση που θα πρέπει να το συγκρατεί πάνω στο έλκυθρο. Αν θέλετε να σχεδιάσετε παρόμοια έργα, σας προτείνω ανεπιφύλακτα να δοκιμάσετε το OnShape. Στη συνέχεια, το μοντέλο μπορεί να εξαχθεί και να εκτυπωθεί σε τρισδιάστατο εκτυπωτή, κάτι που ταιριάζει τέλεια με το αεροπλάνο. Αφού ταιριάζει τέλεια. Λοιπόν, με το νέο έλκυθρο διπλού ποιμίου έτοιμο για δοκιμή, σκέφτηκα ότι θα ήταν καλό να κάνω μια γρήγορη δοκιμή με ένα δοκιμαστικό βάρος, απλώς για να ελέγξω τους υπολογισμούς μου. 3, 2, 1. Αυτό πρέπει να αρκεί. Έτσι, την επόμενη μέρα πήγα στο τοπικό πάρκο με την ελπίδα να κάνω μερικές πτήσεις. Το αεροπλάνο και το έλκυθρο έχουν συνολική μάζα 220 γραμμάρια και φτάνουν ταχύτητα 10,2 μέτρα το δευτερόλεπτο ή 22,8 μίλια την ώρα σε ένα δέκατο του δευτερολέπτου, που είναι εκπληκτικά πιο γρήγορο από την εκτίμησή μου. Μπορεί να μην είναι η πιο πρακτική μέθοδος εκτόξευσης ενός μοντέλου αεροσκάφους, αλλά κατά τη γνώμη μου είναι μία από τις πιο εντυπωσιακές. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.